Γεια σε όλους από την Gentle Stitch. Θέλω να σας δείξω κάτι. Ένας πελάτης ήρθε και μας έφερε αυτό το πουκάμισο και μας λέει: θέλω να μου κάνετε αυτόν τον γιακά. Τον έχω πάρει από την Αγγλία παλιά και δεν μπορώ να βρω πουκάμισο με τον ίδιο γιακά. Ελάτε να σας δείξω ακριβώς τι γιακάς είναι αυτός. Αυτός ο γιακάς είναι έτσι, εδώ πέρα. Και η λογική του είναι ότι διπλώνει εσωτερικά αυτό το κομμάτι και γίνεται έτσι. Βλέπετε και εδώ πώς είναι ακριβώς στο κουμπί. Λοιπόν, αυτός εδώ πέρα είναι ο δικός μας γιακάς. Ορίστε, έτσι ανοίγει, το βλέπετε εδώ από μέσα και κλείνει. Εδώ σε αυτό το σημείο είναι ίδιο, έτσι το βλέπετε και κάναμε ακριβώς αυτό το γιακά.